Ακόμα μια γυναίκα άφησε την τελευταία της πνοή κάτω από αδιευκρίνιστες ως τώρα συνθήκες στη θάλασσα του Ρεθύμνου. Η ανάγκη να μη θρηνούμε ανθρώπινες ζωές καθιστά επιτακτική τη διεύρυνση της ναυαγοσωστικής περίοδου, η οποία ως τώρα ορίζεται από την 1η Ιουνίου έως τις 30 Σεπτεμβρίου, καθώς συχνά βιώνουμε ένα καλοκαιρινό φθινόπωρο. Πρέπει φορείς, δηλαδή ο Σύλλογος Ξενοδόχων και ο Δήμος Ρεθύμνης να έρθουν σε μια συνεννόηση και να δούνε να βγάλουν μια νέα διακήρυξη που κάθε ενδιαφερόμενος που έχει σχολή να βαγωσωστεί και να μπορεί να λάβει μέρος, αλλά με αυτούς τους όρους. Δηλαδή εμένα αν με καλέσει κάποιος φορέας και ρωτηθώ, θα τους πω ότι το καλύτερο είναι να κρατήσουμε το 16 που και αυτό άλλαξε. Πρώτα ήταν 10.30-5.30, δηλαδή φεύγαμε τις παραλίες 5.30 ώρα. Να κρατήσει το 16, αλλά να το κάνει 15 του Μάη με 15 του Οκτώβρη. Αυτή είναι η πρότασή μου. Κατά τη διάρκεια της φετινής σεζόν σημειώθηκε ένας πνιγμός, ενώ τουλάχιστον 6 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους στη θάλασσα του Ρεθύμνου εκτός του χρονικού πλαισίου της ναυαγοσωστικής περίοδου. Σημαντικό ρόλο παίζει το γεγονός ότι ακόμα και υπό καλές καιρικές συνθήκες, οι τουρίστες κάνουν συχνά τη βουτιά τους μετά από φαγοπότη, διακινδυνεύοντας άμεσα να πνιγούν, σημαίνοντας συναγερμό στους αρμόδιους. Φέτος εμείς το καλοκαίρι χάσαμε μία ζωή μια ηλικιωμένη 10 και 10 μόλις είχε ξεκινήσει η βάρδια του ναυαγοσώστη, σε καλές καιρικές συνθήκες πήγαμε, η δυστυχισμένη γυναίκα έβγαζε φαγητό από εδώ πέρα μέχρι και το νοσοκομείο. Πόσους πνιγμούς έχουμε όταν εκτός περίοδου? Κοιτάξτε, πρέπει να είναι πάνω από 6. Εμένα με πήραν τηλέφωνο κάποια στιγμή τον Οκτώβριο για ένα άνθρωπο που κινδύνευε στο Σφακάκι, στην περιοχή. Δεν προλάβαμε να πάμε. Οι ναυαγοσώστες αναφέρουν ότι είναι διαθέσιμοι να βοηθήσουν οποιαδήποτε στιγμή, δουλεύοντας ακόμα και παραπάνω ώρες, ενώ παράλληλα επισημαίνεται ως ανεκτίμητη βοήθεια που έχουν προσφέρει και οι εργαζόμενοι στα θαλάσσια σπορ κατά μήκος της παραλίας. Επειδή βλέπαμε ότι 6 ώρα είχε πολύ κόσμο η παραλία και αν φεύγανε οι ναυαγοσώστες, θα είχαμε δυστυχώς πολλά περιστατικά, καθόμαστε άλλη μία ώρα. Καθόμαστε στις 7 και από τις 7. Πάλι είχαμε στη σχολή μας που είναι κοντά στην παραλία 2-3 άτομα σε επιφυλακή να τρέξουν παντού. Απλώς δεν κάναμε πρόληψη μετά τις 7, δεν μπορούσαμε να κάνουμε πρόληψη. Πρέπει να πω ότι είναι και φίλοι μου, συνάδελφοί μας που έχουν και θαλάσσια σπορ που αυτοί συμμετέχουν και σε αυτή την περίοδο πριν και μετά. Αν δεν υπήρχε και αυτή η συμμετοχή θα ήταν πολύ αυξημένα τα περιστατικά πνιγμού.